Τα Χριστούγεννα είναι, για τους περισσότερους ανθρώπους, μία γιορτή χαράς, οικογενειακής ταλπορής και ξεκούρασης. Για την 17χρονη Γιουλιάνε Κέπκε όμως, τα Χριστούγεννα του 1971 θα έμεναν χαραγμένα για πάντα στο μυαλό της ως η αρχή μιας αδιανόητης περιπέτειας. Εκείνη τη μέρα, στις 24 Δεκεμβρίου 1971, η Γιουλιάνε και η μητέρα της Μαρία επιβιβάστηκαν στην πτήση Λάνσα 508 από τη Λίμα του Περού με προορισμό την πόλη Πουκάλπα στην καρδιά της ζούγκλας. Ήταν ανυπόμονες να περάσουν τις γιορτές με τον πατέρα της Γιουλιάνε, Γερμανό βιολόγο που εργαζόταν σε ερευνητικό σταθμό μέσα στον Αμαζόνιο. Η Γιουλιάνε, κόρη δύο παθιασμένων επιστημόνων, είχε μεγαλώσει σε ένα ιδιαίτερο περιβάλλον. Οι γονείς της μελετούσαν την πλούσια βιοποικιλότητα του Αμαζονίου και συχνά την έπαιρναν μαζί τους στις αποστολές τους. Από μικρή ηλικία είχε μάθει να ξεχωρίζει τα επικίνδυνα φυτά, να αναγνωρίζει ήχους ζώων και να σέβεται τη δύναμη της φύσης. Αυτές οι γνώσεις, αν και φαινομενικά ασήμαντες σε μία σύγχρονη έφηβη, θα αποδεικνύονταν σωτήριες. Η πτήση εκείνη έμοιαζε σαν κάθε άλλη. Το αεροπλάνο ήταν γεμάτο με επιβάτες που ταξίδευαν για να βρεθούν με τις οικογένειές τους. Κάποιοι κρατούσαν δώρα, άλλοι κοιμόντουσαν ή διάβαζαν περιοδικά. Η ατμόσφαιρα είχε μέσα της την αναμονή της γιορτής, αλλά και έναν επαίσθητο άγχος. Η εταιρεία Λάνσα δεν είχε καλή φήμη. Τα αεροσκάφη της συχνά ήταν κακοσυντηρημένα και ήδη δύο προηγούμενες τραγωδίες είχαν στιγματίσει το όνομά της. Η Γιουλιάνε όμως δεν μπορούσε να φανταστεί ότι σε λίγα λεπτά η ζωή της θα άλλαζε για πάντα. Η ώρα ήταν περίπου 12 το μεσημέρι, όταν το αεροπλάνο απογειώθηκε από τη Λίμα. Ο ουρανός ήταν καθαρός, αλλά οι μετεωρολόγοι είχαν ήδη προειδοποιήσει για επικίνδυνες καταιγίδες πάνω από τον Αμαζόνιο. Παρά τις προειδοποιήσεις, η πτήση πραγματοποιήθηκε κανονικά, ίσως υπό την πίεση των επιβατών που ήθελαν να φτάσουν σπίτι τους για τα Χριστούγεννα. Στην καμπίνα, η Γιουλιάνε καθόταν δίπλα στην μητέρα της. Η νεαρή κοπέλα παρατηρούσε έξω από το παράθυρο τα πυκνά σύννεφα που σκέπαζαν τον ουρανό. Θυμόταν τα λόγια του πατέρα της. Στον Αμαζόνιο, ο καιρός μπορεί να αλλάξει σε δευτερόλεπτα. Μην υποτιμάς ποτέ τη δύναμη της φύσης. Περίπου μία ώρα μετά την απογείωση, το αεροπλάνο μπήκε σε μία ζώνη καταιγίδων. Οι αναταράξεις έγιναν έντονες. Οι επιβάτες άρχισαν να κοιτούν ανήσυχα ο ένας τον άλλο. Η Γιουλιάνε θυμάται. Η μητέρα μου έσφιξε το χέρι μου και μου είπε όλα θα πάνε καλά. Αλλά δεν πήγαν. Ξαφνικά, ένας εκτυφλωτικός κεραυνός χτύπησε το δεξί φτερό του αεροσκάφους. Ο ήχος ήταν σαν έκρηξη. Οι μάσκες οξυγόνου έπεσαν, οι αποσκευές εκτοξεύτηκαν από τα ντουλάπια. Σε δευτερόλεπτα, το αεροπλάνο άρχισε να διαλύεται στον αέρα. Η Γιουλιάνε ένιωσε το κάθισμά της να αποσπάται από το δάπεδο και να τεινάζεται έξω, μαζί με συντρίμμια. Δεν άκουγε πια τις κραυγές, μόνο τον άνεμο που σφύριζε στα αυτιά της. Βρισκόταν σε ελεύθερη πτώση από τα 3.000 μέτρα ύψος. Η στιγμή εκείνη διήρκησε μερικά δευτερόλεπτα, αλλά στη μνήμη της Γιουλιάνε χαράκτηκε σαν αιωνιότητα. Το σώμα της περιστρεφόταν, το στομάχι της ανακατευόταν, ο αέρας μαστίγωνε το πρόσωπό της. Κι όμως, ένας απίστευτος συνδυασμός παραγόντων την έσωσε. Το τριπλό κάθισμα στο οποίο ήταν δεμένη λειτουργήσε σαν αυτοσχέδιο αλεξίπτωτο. Η αντίσταση του αέρα επιβράδυνε την πτώση, τα πυκνά δέντρα του Αμαζονίου με τα απλωμένα κλαδιά και φύλλα απορρόφησαν μέρος της δύναμης της πρόσκρουσης. Όταν τελικά χτύπησε στο έδαφος, έχασε τις αισθήσεις της. Όταν ξύπνησε, βρισκόταν ξαπλωμένη στο χώμα. Ήταν βρεγμένη από τη βροχή, μπερδεμένη, με φρικτούς πόνους στο σώμα. Ο ώμος της είχε σπάσει. Το ένα της μάτι ήταν σχεδόν κλειστό από το πρίξιμο και το πόδι της αιμορραγούσε. Κι όμως ανέπνεε. Γύρω της υπήρχε μόνο σιωπή. Ούτε ίχνος από τη μητέρα της, ούτε από άλλους επιβάτες. Η Γιουλιάνε ήταν ολομόναχη στο πιο αφιλόξενο μέρος του πλανήτη. Η ζούγκλα του Αμαζονίου είναι πανέμορφη, αλλά ταυτόχρονα θανάσιμη.
Ένα μέρος γεμάτο με δηλητηριώδη φίδια, επικίνδυνα έντομα, κροκόδιλους και φυτά που μπορούν να σκοτώσουν με ένα άγγιγμα. Η Γιουλιάνε το ήξερε και το πρώτο που σκέφτηκε ήταν να βρει νερό. Θυμόταν το μάθημα του πατέρα της. Αν χαθείς ποτέ, ακολούθησε ένα ριάκι. Θα σε οδηγήσει σε ποτάμι και τα ποτάμια οδηγούν σε ανθρώπους. Έτσι ξεκίνησε. Οι μέρες της ήταν ένας συνεχής αγώνας. Έπινε νερό μόνο από το ριάκι. Δεν είχε τροφή παρά μόνο μερικές καραμέλες που βρήκε. Κοιμόταν στο έδαφος, βρεγμένη από τη βροχή. Έπρεπε να αντέχει τα κουνούπια που γέμιζαν πληγές και προκαλούσαν μολύνσεις. Κάποια στιγμή το χέρι της μολύνθηκε από τις μύγες και ένιωσε σκουλίκια να κινιούνται κάτω από το δέρμα. Με θάρρος έβαλε βενζίνη που βρήκε από συντρίμμια για να τα σκοτώσει. Το πιο σκληρό όμως ήταν η μοναξιά. Κάθε βράδυ, με τον ήχο της ζούγκλας να την περικυκλώνει, αναρωτιόταν αν θα ξυπνούσε την επόμενη μέρα. Μετά από 11 μέρες, η Γιουλιάνε έφτασε σε μια μικρή ξύλινη καλύβα ξυλοκόπων. Όταν την είδαν, στην αρχή πίστεψαν ότι ήταν πνεύμα, μια σκιά μέσα από τη ζούγκλα. Όμως γρήγορα κατάλαβαν ότι ήταν μια κοπέλα, εξαντλημένη αλλά ζωντανή. Την περποιήθηκαν, της έδωσαν τροφή, καθάρισαν τα τραύματά της και την μετέφεραν με βάρκα στο κοντινότερο χωριό. Από εκεί μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Ήταν η μοναδική επιζών από τους 91 επιβάτες της πτήσης Λάνσα 508. Η ιστορία της συγκλώνησε τον κόσμο. Οι εφημερίδες την αποκάλεσαν το κορίτσι που έπεσε από τον ουρανό. Οι επιστήμονες προσπάθησαν να εξηγήσουν πώς επέζησε. Άλλοι μιλούσαν για τύχη, άλλοι για θαύμα. Η Γιουλιάνε δεν ξέχασε ποτέ εκείνες τις 11 μέρες. Για χρόνια πάλευε με τις αναμνήσεις, με την απώλεια της μητέρας της, με τον τρόμο της πτώσης. Αλλά αντί να αφήσει την τραγωδία να την καταστρέψει, τη μετέτρεψε σε δύναμη. Σπούδασε βιολογία, ακολούθησε τα βήματα των γονιών της και αφιέρωσε τη ζωή της στη μελέτη της φύσης. Έγραψε το βιβλίο When I Fell From The Sky, στο οποίο περιγράφει λεπτό προς λεπτό την εμπειρία της. Το βιβλίο έγινε πηγή έμπνευσης για εκατομμύρια ανθρώπους. Η ίδια, με σεμνότητα, έλεγε «Δεν ήμουν γενναία, απλώς δεν είχα άλλη επιλογή». Η ιστορία της Γιουλιάνε Κέπκε είναι κάτι παραπάνω από ένα θαύμα επιβίωσης. Είναι απόδειξη ότι η ανθρώπινη θέληση μπορεί να ξεπεράσει κάθε εμπόδιο. Μία 17χρονη κοπέλα, μόνη στη ζούγκλα, κατάφερε να περπατήσει 11 μέρες και να βγει ζωντανή. Και αυτό το μάθημα δεν αφορά μόνο εκείνη. Αφορά όλους μας. Στις δικές μας δυσκολίες, στις προσωπικές μας μάχες, η ιστορία της Γιουλιάνε μας θυμίζει ότι ποτέ δεν πρέπει να εγκαταλείπουμε. Εσείς τι θα κάνατε αν βρισκόσασταν στη θέση της? Γράψτε στα σχόλια τη σκέψη σας και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Πατήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε καινούριο βίντεο και αν σας άρεσε, πατήστε και ένα like. Ευχαριστούμε πολύ!